παιδιά, είμαι ο xxxkiller.gr και θα σας παρουσιάσω πώς να ανοίξετε ένα σερβέρ στον υπολογιστή σας. Λοιπόν, πρώτα θα ανοίξετε το Google. Πάτε εδώ, θα πατήσετε Minecraft. Θα πατήσετε εδώ. Εδώ που λέει Download it here. Και εδώ πέρα που λέει Minecraft Server 979. Πατήσετε Save File. Περιμένετε λίγο. Βλέπουμε πως κατεβαίνει το αρχείο σε 4 δευτερόλεπτα. Άρα βλέπουμε ότι κατέβηκε. Θα κάνετε ένα φάκελο με το όνομα Minecraft. Ναι, τέλος πάντων. Θα ανοίξετε αυτό το αρχείο. Θα περιμένετε λίγο μέχρι να τρέξει ο σερβερ και να βγάλει τα προγράμματά του. Ωραία, άνοιξε. Εδώ πέρα είναι η κονσόλα του σερβερ. Θα ανοίξετε το Minecraft. Θα περιμένετε και θα πάτε στο version 1.7.9. Εγώ είμαι ήδη σε αυτό το version. Πατήσετε play. Και για να μπείτε στο server χρειάζεται μία IP. Αυτή την IP θα τη βρείτε στην αναζήτηση. Θα πατήσετε στην αναζήτηση δηλαδή. Θα πατήσετε CMD. Θα πάτε εδώ και θα πατήσετε IP config. Και θα σας λέει μία IP εδώ. Θα πάτε multiplayer και θα γράψετε την IP. Και εδώ βλέπουμε πως ο σερβερ έχει ανοίξει με 20 slots. Λοιπόν, θα μπείτε και βλέπουμε ότι ο σερβερ έχει φτιαχτεί ήδη. Ωραία. Και έτσι λοιπόν φτιάχνετε έναν σερβερ στον υπολογιστή σας. Αν θέλετε να γίνετε game mode και δηλαδή να είστε creative και να μην είστε σε survival, πάτε εδώ και πατάτε game mode. Βασικά πατάτε OPXX Thanos Killer GR και θα πει ότι η κονσόλα μας έκανε OP. Πατήσετε /game mode 1 και έχετε γίνει creative, δηλαδή θεός. Και έτσι φτιάχνετε ένα server στον υπολογιστή. Θα τραβήξω και άλλα βίντεο για το πώς βάζεις map και plugins σε server του υπολογιστή σου. Αυτά είχα να πω. Καλή επιτυχία με το server. Ελπίζω να έχω πολλά subscribe. Κάντε subscribe φυσικά. Και τα λέμε σε λίγο. Γεια σας.